Γεια σας, Γκρίμες. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα hardware Σάββατο, το οποίο λέγεται έτσι γιατί Σόδωρος. Και μετά από αυτό το κακό αστείο που το έκανε επίτηδες ώστε να θες να περάσει όλη η εισαγωγή και τα σχετικά για να έρθεις να με βρήσεις. Προηγούμενη εβδομάδα είδαμε την Aorus της Intel. Σήμερα έχουμε το αντίστοιχο για AMD. 670E Aorus Master. Θα ανοίξουμε να τη δούμε από μέσα. Πριν πάμε να δούμε τη μητρική, να δούμε πρώτα τι έχει το κουτί. Όπως 1-2 probes για θερμοκρασία, να παίρνεις ρυθμίσεις από μέσα και ένα καταπληκτικό μικρόφωνο το οποίο σου επιτρέπει να παίζεις Where's Waldo μέσα στον υπολογιστή σου. Δεν ξέρω γιατί ποιο λόγο το κάνουν μαύρο σαν όλα τα υπόλοιπα, κόκκινο-μαύρο. Το G-Connector, κάτι σαν τα καλώδια, 2 velcro που μπορείς να χρησιμοποιείς σε καλωδιώσεις. Έχει την κεραία του Wi-Fi, η οποία έχει και ενδιαφέρον connector, δεν το είχα δει την προηγούμενη φορά, που είναι μαγνητικό και δεν χρειάζεται βιδώματα και τέτοια από πίσω. Και τέλος έχει αυτό, ένα μυστηράκι για VRM, που δεν ξέρω ποιος θα το εγκαταστήσει αυτό και για ποιο λόγο θα το εγκαταστήσει, δεν νομίζω ότι το χρειάζεται το VRM αυτό, αλλά δάχτυλο for scale, βασικά Θόδωρος for scale, νομίζω είναι πιο... Okay, λοιπόν, τα βάζω τώρα όλα μέσα, κάνω λίγο χώρο εδώ πάνω για να μπορέσω να σας δείξω τα κοντινά. Σας ξεκινάω από πάνω, όπου έχουμε τα 8x8 εδώ πέρα το ρεύμα της CPU. Σας φέρνω δίπλα optional και fan, δίπλα εδώ δύο addressable RGB, το reset του κουμπί, το power to button με την οθονίτσα εδώ πέρα και την παντόφλα μου. Καινούργιες παντόφλες, ευχαριστώ. Γυρνάμε πλάγια. Για να σας φέρω από εδώ, να δούμε το 24 το ρεύμα. Από εδώ έχει αυτό το USB τον κονέκτορα και εδώ αυτό το περίεργο πραγματάκι είναι HDMI. Ένας HDMI κονέκτορας, ο οποίος από ό,τι διάβασα είναι και εσωτερικές οθονίτσες. Δεν ξέρω ποιος θα το χρησιμοποιήσει αυτό, ποια είναι ακριβώς η χρήση του, ποιος θα βρει χρήση σε κάτι τέτοιο, αλλά υπάρχει. Έχουμε εδώ πέρα τους 4 SATA. Να σου έρχονται 90 μοίρες. Δίπλα από του SATA έχουμε USB 3.2 Gen 2 και εδώ πέρα πάλι σε περίεργη κατεύθυνση έχουμε fan headers, τα οποία αντί να φεύγουν οριζόντια φεύγουν κάθετα. Εντάξει, μπορεί να βολέψει περισσότερο με τα καλώδια να κάνεις το management μέσα στο κουτί. Τι γυρνάω κι άλλο για να σας τη φέρω από εδώ. Για το μπροστινό πάνελ τα headers εδώ, δύο fan headers. Και εντωμεταξύ του παρατήρησα ότι έχει και εδώ ακόμα ένα fan header. Εδώ έχουμε το USB 3.2, άλλες δύο USB 2 θύρες και δεν ξέρω γιατί σας έχω ανάποδα. Οκ, RGB LED, εδώ πέρα έχουμε το audio, τα δύο PCI slots, το πεντάρι, η ουσιαστικά η κάρτα γραφικών, τα 4 DDR5 DIMMs, εδώ έχουμε αυτό που περιμέναμε να έχουμε, το socket το M5, που είναι ουσιαστικά για 9, 8 και 7.000 Ryzen σειρά και ανάποδα είναι δύσκολο χωρίς να βλέπω, κοιτάμε μέσα από την κάμερα. Εδώ είμαστε. Αν και εδώ βλέπω ότι δεν έχουν αυτό το flat που είχαν στη Intel. 16x2x2 φάσεις, οι ψύκτρες μας, τα γαϊδούρια, αρκετά μπαμπάτσικοι. Και μετά ερχόμαστε πάλι στα κλασικά συστήματα με τα easy latch και τα pads κάτω και πάνω και αντίστοιχα αυτό τώρα με ένα χέρι. Όχι, γίνεται και με ένα χέρι γιατί είναι easy latch, κατάλαβες, γι' αυτό. 4M2 slots, 3.5 και ένα 4M2, ξανακλίνω. Και το σημαντικότερο όλο, αυτό που ενδιαφέρει νομίζω περισσότερο κόσμο, μιας και είναι gaming μητρική, είναι ότι έχει λεντάκια πάλι εδώ σε μια σειρά, αλλά και εδώ πέρα, δεν φαίνεται τώρα γιατί δεν την έχω στο ρεύμα, εκτός από τα μούτρα μου, έχει το λογότυπο της Aorus, το οποίο αναβοσβήνει σε διάφορα χρώματα. Λοιπόν, back panel ξέχασα. Q-flash, κλείσε MOS κουμπιά πάνω εδώ. 2 USB 2, 4 3.2 Gen 1 και 4 3.2 Gen 2, 2 USB-C, HDMI
Το LAN, αυτό εδώ που είναι η κεραία, που απλά το κάνεις τσακ και κουμπώνει, μαγνήτης είναι. Line out, μικρόφωνο και οπτική 1. Την παρατήσω τώρα εγώ αυτήν εδώ, την παρατάω εγώ αυτήν εδώ τώρα εκεί και νομίζω μπορούμε να συμφωνήσουμε όλοι ότι είναι μια τεχνικά πολύ καλή μητρική. Το πρόβλημά της τώρα όμως έρχεται στην τιμή. Έχω αφήσει link κάτω στην περιγραφή. Παρ' όλα αυτά θα σας πω από τώρα ότι η τιμή της είναι στα 600 κάτι ευρώ. Αρκετά τσιμπημένη. Σίγουρα βέβαια παίρνεις ένα πολύ καλό προϊόν. Τώρα αυτό βέβαια το καθορίζει ο καθένας με την τσέπη του. Περιμένω τη δική σου γνώμη βέβαια κάτω στα σχόλια. Αλλά πριν το κάνεις αυτό, χαιρέτησέ με γιατί κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο, οπότε αντίο.